Αθήνα, 3 η ώρα το πρωί. Η πόλη κοιμάται. Η πρωινή υγρασία απλώνεται νοχελικά στα παρμπρίζ των αυτοκινήτων. Οι κάτοικοι της πόλης αναπαύονται μετά από μια μέρα κοπιαστικής δουλειάς. Κάποιοι άλλοι όμως συμπολίτες μας ξαγρυπνούν σκληρά εργαζόμενοι τη νύχτα για να κερδίσουν κι αυτοί με τον ιδρώτα τους τον Άρτον τον Επιούσιο. Ούχου την κόλλησε ο μαλάκας. Άντε ρε. Άντε ρε μαλάκα, μια ώρα κάνεις. Αφού δεν ανέγερε το γαμημένο, δεν ανέγερε. Φέρτο το εδώ ρε μαλάκα, άσχετε. Κράτα τσίλιες εσύ και άστο σε μένα γιατί θα ξεμερωθούμε. Άντε ρε ξεμιά. Όχι ρε γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ συνάγερμός του ρε του μαλάκα. Σκατά τα έκανες ρε μαλάκα, πάνε να φύγουμε τώρα θα πλακώσει η αστυνομία. Τι λέει ρε, και να αφήσω με το μαγνητόφωνο μέσα. Ποιος θα το κλέψει, ρε μαλάκα! Η αστυνομία που θα πλακώσει, βρε παλιό μαλάκα! Σωστά, και αυτή η δουλειά μαζί μας κάνουμε. Τρέξε, ρε μαλάκα, τρέξε! Κρατώνος τώρα! Μαλάκα, σκότωσες τη γάτα, τρέχε, ρε μαλάκα! Λιγοστά τα αυτοκίνητα στο δρόμο. Περνούν και χάνονται λουσμένα στα κίτρινα φώτα των λεωφόρων, ενώ οι τελευταίοι θαμώνες των κοσμικών μπαρ, των νυχτερινών κέντρων και των κλασικών εινομαγειρίων επιστρέφουν και εκείνοι στα σπίτια τους. Ταξί! Ταξί! Κυρία του Φαμπλογραμμιέ! Ταξί! Πού είσαι, ταξί! Έτσι, ξέρεις μια ώρα... Πού πάμε, κύριε? Πού πάμε? Πάμε γενικό. Σας παρακαλώ, κύριε, πέστε μου που πάμε. Μου παρακαλώ, γιατί ούτως ή άλλως θα πάμε. Πάμε στο Κολονάκι. Στο Κολονό πάμε. Πολύ ωραία. Τι μου λέει, σκατά, αλλά τέλος πάντων πάμε. Δεν μου λέει, παλικάρι. Μάλιστα, κύριε. Μην μπορεί να μου πεις τι ώρα είναι. 3 το πρωί είναι, κύριε. Τι λέει, μωρί μου, πότε πήγε 5. 3 το πρωί. Καλά μου το θυμήθηκε. Φουλαράκο, με συγχωρείς μισό λεπτό, έτσι. Παρακαλώ. Ωραία που πέφτει. Τι έγινε, ρε μάστορα? Τι έγινε, τι έγινε, φίλε? 3 η ώρα το πρωί. 3 η ώρα το πρωί δεν είπε, δε φίλε. Μάλιστα, 3 η ώρα το πρωί και λοιπόν. Τι και λοιπόν, 3 η ώρα το πρωί. Ναι. Η μέρα έρχεται, ναι. Το Τζόνι Γουόκερ φεύγει. Απλούστατα. Απλούστατα. Η μέρα έρχεται. Τα ρολόγια μετρούν το χρόνο που απομένει για την πόλη να ξυπνήσει. Οι ώρες περνούν, τα λεφτά κυλούν και τα δευτερόλεπτα τρέχουν. 5, 4, 3, 2, 1. Καλημέρα. Η πόλη ξύπνησε. Λίγο ησυχία σας παρακαλώ. Σας παρακάλεσα να κάνουμε λίγη ησυχία. Σας παρακαλώ πολύ λίγο ησυχία για να συνεχίσουμε την αφήγηση. Σκάστε βρε παλιομαλάκες! Η μέρα είναι ηλιόλουστη. Τα πουλάκια και λαϊδάνε στα κλαράκια και να τα μαθητούδια που ξεχύνονται μαζί με το δάσκαλό τους στο κοντινό πάρκο με τη λιμούλα και τα παπάκια σε μια ανοιξιάτικη σχολική εκδρομή. Φτάσαμε! Για ελάτε όλα τα παιδάκια και καθίστε εδώ μπροστά μου. Κάντε ησυχία, παιδιά. Κωστάκι, μην καθαρίζεις τα νύχια σου με το σουλιά, σε παρακαλώ. Γιωργάκη και Μιχαλάκη, σταματήστε να πίνετε μπύρες πρωί-πρωί.
Ησυχάστε, παιδιά. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε αυτή τη μικρή εκπαιδευτική εκδρομή στο όμορφο αυτό πάρκο, μια όαση μες στην καρδιά της πόλης, για να γνωρίσουν όλα τα παιδάκια από κοντά τις ομορφιές της φύσης, να δούμε τα ανθισμένα δέντρα. Αυτό το δέντρο πρέπει να είναι άρρωστο, κύριε, γεμάτο ενέσεις είναι. Ναι, μάλλον. Τις ανθισμένες τριανταφυλλές, τα παρτέρια με τα υπέροχα γαρίφαλα και να ακούσουμε τους υπέροχους ήχους της φύσης. Που πάρε μαλάκα, έχεις κλείσει όλο του την κυκλοφορία. Έχεις την κυκλοφορία, μαλάκα. Άμα κατέβω θα σου πω εδώ, μωρή παλιά αδερφάρα. Άμα κατέβεις θα μου κάνεις τα 3-2. Θα του κάνει τα 3-2. Έτσι να κάνει ο κόλος, παλιό μαλάκα. Ναι, έτσι να κάνει ο κόλος. Θέλω να πω να ακούσουμε τους ήχους από τον ανουριστικό κελάιδημα των πουλιών και να θαυμάσουμε την όμορφη αυτή λιμνούλα που πάνω στα δροσερά νερά της επιπλέουν ολόδροσα κυπελάκια από παγωτό, μια σαγιονάρα μιτσούκο, πλαστικές σακούλες, σερβιέτες, 1, 2, 4 προφυλακτικά και μια σκατούλα. Θέλω να πω πως επιπλέουν νούφαρα, νάρκηση, ολόλευκη κύκνη, περιστέρια, σπουργιτάκια, πάπιες και χήνες που κολυμπούν ανέμελα και ευτυχισμένα δίπλα στους επισκέπτες που τα ταΐζουν και τα πυροβολούν με τις χαριτωμένες καραμπίνες τους. Το μπούστη σημάδι στο μάτι τον πέτυχε τον κύκνο. Του γάμισε τα κουτάλια, θέλω να πω. Τα πουλάκια αυτά που είναι, δηλαδή που ήταν το στολίδι αυτού του πάρκου. Αυτού του πάρκου που μέσα από την πυκνή του βλάστηση αναδύεται καθαρό οξυγόν. Θέλω να πω. Θέλεις να πεις, κύριε, ότι το γαμίσαμε και ψόφισε. Μπράβο, Κωστάκη. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω τόση ώρα. Όμως η ημέρα και η περιήγησή μας δεν τελειώνει εδώ. Κοντεύει μεσημέρι και οι κάτοικοι αυτής της πόλης βρίσκονται στο ζενίθ της απόδοσης και της ενεργητικότητάς τους. Παντού συναντάς ευτυχισμένους, χαμογελαστούς ανθρώπους που ανεβοκατεβαίνουν σκάλες και τακτοποιούν τις τελευταίες τους δουλειές λίγο πριν τη μεσημεριανή ξεκούραση. Γεμάτα τα καταστήματα, γεμάτα τα γραφεία, γεμάτες οι τράπεζες και οι δημόσιες υπηρεσίες. Ο επόμενος, παρακαλώ, πιέστε μου γρήγορα, σας παρακαλώ, τι θέλετε. Μια υπογραφή θέλω εδώ, τίποτα, της πλάκας. Ποιες πλάκας, χαρτόσημα έχετε? Καλά τώρα, πλάκα μου κάνεις, αφού είμαι οργανωμένος, χαρτόσημα δεν θα είχα. Ναι, έχετε. Βέβαια ρε παιδί, αφού το είπαμε, οργανωμένος. Μάλιστα, δε μου λέτε, υπεύθυνη δήλωση του νόμου 105 έχετε? Μωρέ, και το 105 έχω και το 106 έχω, ορίστε. Ταυτότητα έχετε? Και ταυτότητα ρε παιδί μου, ότι γουστάρεις, οργανωμένος είπαμε, νάτι. Μπράβο, πιστοποιητικό γεννήσεως. Καλά, πλάκα μου. Βιβλιάριο ασθενείας. Εδώ είναι. Εκλογικό βιβλιάριο. Να το. Εκαθαριστικό εφορίας. Να καθώ. Ορολογική ενημέρωση. Πάρτιν. Απόδειξη πληρωμής τελών κυκλοφορίας. Έρχεται. Πιστοποιητικό από τον παπά της ενορίας σας ότι είστε ακόμα εν ζωή έχετε? Όλα εδώ είναι ρε παιδί μου, ορίστε. Ναι, έτσι. Βέβαια ρε παιδί μου, οργανωμένος είπαμε. Ναι, δε μου λέτε, κύριε, ώρα έχετε? Καλά, ώρα δεν θα είχα. Τι οργανωμένος θα ήμουν χωρίς ώρα. Η επευκαιρία, τι ώρα έχετε, σας παρακαλώ? 9:30. 9:30, δυστυχώς κολλάσαμε. Ελάτε αύριο το πρωί. Εμείς είμαστε πιο οργανωμένοι. Το μετρό
τσουλάει αδιάφορο πάνω στις σιδερένιες ράγες, ενώ μέσα στα βαγόνια οι επιβάτες συζητούν χαμογελαστοί, γεμάτοι αισιοδοξία και κέφι. Βοηθήστε με, καλέ χριστιανοί, έχασα τον πατέρα μου και τη μάνα μου. Έχω τρία αδερφάκια. Τα δύο έχουν καρδιά και τα άλλα δύο έχουν καρκίνο. Και τα άλλα τρία παίζουν μπάσκετ. Έχασα τα μάτια μου, καλοί μου άνθρωποι. Ψάξε ρε παιδί μου, κάπου θα έχουν παραπέσει. Κουμπί του έριξε στον άνθρωπο, Χαράλαμπε. Αυτό είχα, αυτό έριξα ρε γυναίκα. Τρεις το μεσημέρι. Η ώρα της κοινή ησυχίας. Μια ώρα ιερή για τον Έλληνα. Την ώρα αυτή τα πάντα σωπαίνουν. Τα μόνα που ακούγονται είναι τα καναρίνια στα μπαλκόνια που σενανουρίζουν με τις μελωδίες τους, κάνοντας κόντρες με τους κότσιφες και τα σπουργίτια. Υπάρχουν βέβαια και αυτοί που δεν μπορούν να κοιμηθούν το μεσημέρι. Γιατί εμείς μπορούμε να κοιμηθούμε, βρε μαλάκα! Και όσοι δεν μπορούν να κοιμηθούν, περνούν την ώρα της μεσημεριανής ξεκούρασης φιλοσοφώντας. Εμένα δεν είναι μαλάκα. Βέβαια, μαλάκα. Εμένα είναι μαλάκα. Μαλάκα. Μένα είναι μαλάκα. Μάτσο είναι μαλάκα. Εντά είναι μαλάκα. Έχει πλέον βραδιάσει. Ένα ολόχρυσο φεγγάρι φωτίζει τώρα ολόκληρη την πόλη. Ενώ οι φιλοσοφικές συζητήσεις ακόμα δίνουν και παίρνουν. Μαλάκα. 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 Πούστη. Μην αλλάζεις θέμα, ρε μαλάκα. Αλλά ας αφήσουμε την νεολαία με τους προβληματισμούς της και ας πάμε μια βόλτα στη νυχτερινή Αθήνα. Την Αθήνα που μόλις ανάψουν τα φώτα δείχνει την άλλη της όψη. Ο κόσμος ξεχύνεται στους δρόμους για να διασκεδάσει όπως μόνο αυτός ξέρει. Άλλοι πηγαίνουν θέατρο, άλλοι σινεμά, άλλοι στην ταβέρνα. Εσείς όμως, ελάτε μαζί μου. Και δύο τόνους ξηρή καρμή, ρε παιδέ μου. Ωχ, πέρα κεριά. Με συγχωρείτε, ένα καλαθάκι λουλούδια στην κυρία είπατε. Τι καλαθάκι, ρε κολοσσέ. Φτωχοί είμαστε. Δώστε σε έναν ατρεπόμενο, ρε παιδέ μου. Ωχ, βγάλτε μου τα παπούτσια. Σε πόνεσαι, με πόνεσες. Άρε με τα σπλάχνα. Γιατί πονάνε. Ωχ, Παναγία μου. Εγώ. Πονάς κι εσύ, κι οι δυο μαζί πονάμε. Πονάμε, ρε παιδί μου. Το πονεμένο άνθρωπο, Παναγία μου. Κανείς δεν το πονάει. Κουστάρω, δικιά μου. Ζημώνας με το πόνο του. Έτσι είμαστε εμείς οι αισθηματίες, ρε παιδί μου. Πονάω, πονάω, ρε παιδί μου, πονάω, τι να κάνω. Πονάω, πονάω. Γεια σου ρε μεγάλε, τους πήρες και τις αρτιέρες δικέ μου. Ξημερώνει και πάλι. Χαρούμενοι και ευτυχισμένοι οι θαμώνες επιστρέφουν με τις παρέες τους ήσυχα ήσυχα στα σπίτια τους μετά τη νυχτερινή τους διασκέδαση.